ελληνική εποπία του απικισμού στην Ιταλία και στις άλλες χώρες της Μεσογείου είχε ξεκινήσει από τα βάθη της αρχαιότητας πριν αρχίσει ο μεγάλος απικισμός του 8ου αιώνα π.Χ. Κύματα απίκων πελασγών από τον ελλαδικό χώρο, ύστερα Μινωίτες Κρητικοί, έπειτα Μικηναίοι, αργότερα άλλοι Πελοποννήσοι και ήρωες του Τροϊκού πολέμου θα απικήσουν την Ιταλία. Θα δημιουργήσουν εκτεταμένες επικράτειες και πλήθος ελληνικών πόλεων. Ο μεγάλος απικισμός που θα αρχίσει τον 8ο αιώνα από τους Κυμαίους της Εύβοιας θα συνεχιστεί για αρκετούς αιώνες και από άλλους Έλληνες. Η μεγάλη πορεία των Ελλήνων στη Μεσόγειο ήταν αποτέλεσμα της αδάμαστης ενεργητικότητάς τους, της ισχυρής ψυχικής δύναμης, της θαραλέας και απεριόριστης αναζήτησης που είχαν για κάθε τι το νέο. Η κορυφαία και ένδοξη αυτή περίοδος του απικιακού ελληνισμού στην Ιταλία και σε ολόκληρη τη Μεσόγειο άνοιξε τις πύλες της ιστορίας σε λαούς με κατώτερους πολιτισμούς. Άλλαξε τη μοίρα του αρχαίου κόσμου. Εκτείναξε σε αλματώδη και ραγδαία εξέλιξη τον ευρωπαϊκό πολιτισμό. Απικία Κρότων βρίσκεται κάτω από τα κτίσματα της σημερινής πόλης Κροτώνε. Η πόλη διατηρεί σαν ανάμνηση του Πυθαγόρα πανεπιστημιακό κέντρο και πλατεία με το όνομά του. Τα ερείπια του περίφημου κατά την αρχαιότητα ναού της Λακινίας Σύρας βρίσκονται 11 χιλιόμετρα από τη σημερινή πόλη. Η κολόνα του ναού που σώζεται όρθια στο ακροτήριο της Βρουτίας δεσπόζει με μελαγχολική μεγαλοπρέπεια. Κτίσματα υπολείμματα του αρχαίου ναού, όπως και άλλων οικοδομημάτων στη γύρω περιοχή, συνεχίζουν να αποκαλύπτονται από την αρχαιολογική σκαπάνη. Ο Κρότων κτίστηκε από τους Αχαιούς της Πελοποννήσου το 710 π.Χ. Η περιοχή όμως του Κρότωνε είχε ήδη κατοικηθεί από τα χρόνια του Τροϊκού πολέμου. Για το γεγονός αυτό ο Στράβων αναφέρει ότι μερικοί από τους περιπλανηθέντες Αχαιούς, όταν έφτασαν εκεί με τον στόλον τους από την Τρίαν, απεβιβάστησαν στην Ξηράν και αφού είδον πόσον έφορον ήταν το μέρος, ίδρυσαν πολλούς οικισμούς μαζί με άλλους ομοφύλους τους που ήλθαν αργότερα. Η πόλη με την ονομασία Κρότων κτίστηκε από τον Μίσκελο με τη βοήθεια του Αρχείου. Ο Αρχείας ίδρυσε και τις Σιρακούσες. Οι Κροτονιάτες προόδευσαν και πλούτησαν από την γεωργία και την κτηνοτροφία. Στον Κρότον εγκαταστάθηκε όταν εξορίστηκε από την πατρίδα του την Σάμο ο Πυθαγόρας, όπου δημιούργησε την εκεί φιλοσοφική του σχολή. Οι μαθητές του, γνωστοί σαν Πυθαγόριοι, κυβέρνησαν από τα τέλη του 6ου αιώνα την πόλη, όπως και άλλες ελληνικές απικίες της Μεγάλης Ελλάδας, εφαρμόζοντας τη διδασκαλία του περίφημου φιλοσόφου. Ο Κρότων διατήρησε πάντα τον δωρικό αριστοκρατικό χαρακτήρα του και η αυστηρότητα των ηθών του τον έφερνε σε αντίθεση και εχθρότητα με την Σύβαρη. Η απικία είχε ονομαστούς γιατρούς, όπως τον Αλκμαίωνα, που έγραψε μελέτη πάνω στην ανατομία, και τον Δημοκίδη, ο οποίος εθεράπευσε την Ατόσα, σύζυγο του Δαρίου, αφαιρώντας της τον ένα μαστό. Θυμίζουμε ότι και ο Πυθαγόρας, εκτός από μεγάλος φιλόσοφος, ήταν και πολύ σπουδαίος γιατρός.
Θεράπευε με 3 μεθόδους: τη βοτανοθεραπεία, την μουσικοθεραπεία και την χρωματοθεραπεία. Οι Κροτονιάτες καλλιέργησαν ιδιαίτερα τον αθλητισμό και αποκόμισαν από τους Ολυμπιακούς και τους άλλους πανελλήνιους αγώνες περισσότερα στεφάνια από κάθε άλλη ελληνική πόλη. Χαρακτηριστική είναι η αρχαία παροιμία «Κροτονιατών ο έσχατος, πρώτος των άλλων Ελλήνων». Πολύ γνωστά είναι τα κατορθώματα του περίφημου αθλητή Μήλωνα του Κροτονιάτη. Περί το 530 π.Χ. οι ισχυροί Κροτονιάτες νικήθηκαν ανέλπιστα από τους κατοίκους των Λοκρών, στον ποταμό Σάργα. Μετά από αυτό το γεγονός, οι Κροτονιάτες δεν μπόρεσαν ποτέ να ανακτήσουν την ισχύ τους. Το θαλάσσιο σημείο εδώ είχαν επιβάλει οι Έλληνες τους Ρωμαίους σαν όριο, μέχρι το οποίο μπορούσαν να φτάνουν τα ρωμαϊκά πλοία. Το 280 π.Χ. ο ρωμαϊκός στόλος παρεβίασε αυτή τη συμφωνία. Επακολούθησε επίθεση με τη συμμετοχή του Πύρου, βασιλιά της Υπήρου, που κατέληξε σε νίκη των Ελλήνων. Σαν επιζεφύρι Λοκρή. Κατά τον χρονογράφο Ευσέβιο, χτίστηκε το 673 π.Χ. στο ακροτήριο του Βρουτίου που λεγόταν Ζεφύριο. Την ίδρυσαν δωρείς από τη Λοκρίδα. Η πόλη από το ακροτήριο μεταφέρθηκε αργότερα σε ύψωμα με την ονομασία Επόπιν. Μας πληροφορεί ο Στράβων και μας διευκρινίζει ότι δεν ήταν αποικία των οπουντίων Λοκρών, αλλά των Λοκρών των κατοικούντων εις των Κρυσαίων κόλπων. Η αποικία ιδρύθηκε από τον Έβανθο, λίγο αργότερα από την κτήση του Κρότονα και των Σιρακουσών. Στην γενικότερη περιοχή των επιζεφυρίων Λοκρών, πριν ιδρυθεί η πόλη, όπως αναφέρουν αρχαίες πηγές, είχαν εγκατασταθεί Χαλκιδαίοι και άλλοι Έλληνες νησιώτες. Οι Λοκροί, αν και δεν είχαν λιμάνι, αποτελούσαν σταθμό απαραίτητο για τα πλοία που κατευθύνονταν προς τη Σικελία. Από τα λιγοστά ίχνη της αποικίας ξεχωρίζουν τα ερείπια ελληνικού ναού της Αθηνάς, από τον οποίον σώζεται όρθια μισή μόνο κολόνα. Η αποικία είχε ολιγαρχικό πολίτευμα. Την κυβερνούσε συμβούλιο 1000 ανδρών. Γεωργική αποικία στην αρχή, σύντομα άκμασε χάρη στους νόμους του περίφημου νομοθέτη της του Ζάλευκου, που μαζί με τον Χάροντα στην Κατάνη υπήρξαν οι πρώτοι νομοθέτες στη Δυτική Ευρώπη. Ο Στράβων μας πληροφορεί ότι, όπως αναφέρει ο ιστορικός Έφορος, στην νομοθεσία των Λοκρών ο Ζάλευκος έλαβε υπόψη του τους κριτικούς και λακωνικούς νόμους, καθώς και του Άριου Πάγου των Αθηνών. Λέγει επίσης ο Έφορος ότι ο Ζάλευκος εκκαινοτόμησε κατά το εξής. Ενώ δηλαδή οι προηγούμενοι νομοθέτες άφηναν πρωτοβουλίαν εις τους δικαστάς να ορίζουν την ποινήν για κάθε αδίκημα, εκείνος επίστευεν ότι εγνώμε των δικαστών δεν είναι ίδιε περί των ιδίων πραγμάτων. Επινέ όμως έπρεπε να είναι ίδιε. Το ερειπωμένο αρχαίο ελληνικό θέατρο των Λοκρών βρίσκεται σε παρακείμενο λόφο. Οι Λοκρίνοι, εκτός από την κεραμική και εκλειπτική τέχνη, διακρίνονταν στα φωνητικά αγωνίσματα σαν κιθαροδοί και ποιητές. Πολύ γνωστός υπήρξε ο κιθαροδός Εύνομος, ο οποίος νίκησε τον Ρηγίνο Αρίστονα σε διαγωνισμό στα Πίθια στους Δελφούς. Πολύ γνωστός επίσης ήταν και ο Συνόκριτος, τον οποίο ο Πλούταρχος και ο Πίνδαρος θεωρούσαν έναν από τους πιο σπουδαίους της μουσικής τέχνης. Στην ποίηση πολύ σπουδαία υπήρξε η Νόσης. Ο
Ο Αντίπατρος έλεγε ότι οι νόσες είναι ανάμεσα στις 9 ποιήτριες ικανές να διαγωνιστούν με τις μούσες. Ο Τιμαίος, του οποίου το όνομα φέρουν διάλογοι του Πλάτωνα, ήταν από τους Λοκρούς. Στο Αρχαιολογικό Μουσείο του Ρήγιου, Ρέτζο ντι Καλάμπρια, εκτίθεται μεγάλος αριθμός ελληνικών ευρημάτων. Υπάρχουν περίφημα μελανόμορφα αγγεία και άλλα τεχνουργήματα από πυλό, τα οποία παρουσιάζουν σκηνές και μορφές από την παραδοσιακή, ηρωική και λατρευτική ζωή των Ελλήνων. Πολλά έχουν ιδιαίτερη ευρηματικότητα στο σχήμα και στις μορφές. Οι Έλληνες άπικοι ήλθαν στο τέλος του 8ου αιώνα π.Χ. για να πικήσουν τις ακτές της Νότιας Ιταλίας. Έφεραν στις περιοχές μας, που μέχρι εκείνη την εποχή κατοικούνταν από λαούς με προϊστορικό πολιτισμό, τον πολιτισμό τους, και ο οποίος ήταν εξέλιξη του πολιτισμού των Μικηναίων. Μαζί με τους Έλληνες ήρθαν στην Νότια Ιταλία και οι τελευταίες καινοτομίες στην αρχιτεκτονική, στη γλυπτική, στην κεραμική, αλλά και στη θρησκεία. Μα το σημαντικότερο, έφεραν και τη γραφή τους, η οποία ήταν το καθοριστικό γεγονός στη διάδοση του ελληνικού πολιτισμού σε ολόκληρη την Ιταλία. Έτσι, όλοι οι λαοί στην Ιταλία, όπως οι Ετρούσκοι και οι Λατίνοι, αφομοίωσαν τα βασικά στοιχεία του ελληνισμού. Στο Μουσείο του Ρέτζο φυλάσσονται αρκετά γλυπτά με ηρωικές παραστάσεις. Υπάρχουν ακόμα μέρη ζωοφόρων ναών και άλλων διακοσμητικών παραστάσεων που έχουν διασωθεί. Χάλκινες πινακίδες με ελληνικά κείμενα και μεγάλος αριθμός εξαιρετικών πύληνων πινακίδων που κοσμούσαν τις οικίες των απίκων. Οι παραστάσεις τους απεικονίζουν τα οικιακά και τα κοινωνικά ήθη και έθιμα. Οι πινακίδες αυτές ήταν χρωματισμένες στην αρχαιότητα. Περίφημα είναι επίσης τα λατρευτικά γαλματίδια με φτερωτές ανδρικές και γυναικείες μορφές, την τεχνοτροπία των οποίων δανείστηκε πολύ αργότερα η χριστιανική θρησκεία. Το εξαιρετικής ελληνικής τέχνης γλυπτό είναι του 5ου αιώνα π.Χ.
και παριστάνει σφίγγα να κρατά στους ώμους της το άλογο και τον έφηβο αναβάτη του. Το ανάλογης τέχνης γλυπτό επωνομάστηκε από τους αρχαιολόγους ο Διόσκουρος των Λοκρών. Τα αγάλματα αυτά βρέθηκαν στις 16 Αυγούστου του 1972 από τον νεαρό δίτη Στέφανο Μαριωτίνη, 300 μέτρα από τις ακτές του Ριάτσε, σε βάθος 8 μέτρων. Στην αρχή ο Μαριωτίνη νόμισε ότι ήταν ανθρώπινα πτώματα. Ήταν πολύ συγκινητική η στιγμή όταν ανασύρονταν από τη θάλασσα, διότι έμοιαζαν σαν αληθινοί άνθρωποι, αναφέρει ο καθηγητής Γουστάβο Σέρτζιο. Ο καθηγητής Τζουζέπε Φώτη λέει ότι από τεχνικής άποψης τα αγάλματα αυτά αντιστοιχούν σε εκείνα των μεγάλων δημιουργών της γλυπτικής, όπως του Φιδία, του Πολύκλητου και του Αιγίνου. Τα δύο αγάλματα επωνομάστηκαν οι πολεμιστές του Ριάτσε. Πολλοί ξένοι μελετητές υποστηρίζουν ότι τα αγάλματα αυτά παριστάνουν τον Κάστορα και τον Πολυδεύκη. Το γεγονός ότι βρέθηκαν σε ναυάγιο κάνει τους ερευνητές να υποστηρίζουν βάσιμα ότι τα αγάλματα είχαν αφαιρεθεί από την Ελλάδα και μεταφέρονταν στην Ιταλία. Τα δύο αυτά αγάλματα του Ριάτσε είναι από τα αντιπροσωπευτικότερα έργα της υψηλής ελληνικής γλυπτικής.